Yo, καλημέρα μάγκες μου, τι κάνετε, πώς είστε? Μιλάω full σιγά, γιατί είναι πολύ πρωί. Πάμε θάλασσα. Λοιπόν, μάγκες μου, όπως έλεγα, πάμε Νέα Καλλικράτεια με τον Ξύστρο. Αυτή τη στιγμή είμαι στη στάση και περιμένω 60β που είναι το τοπικό του πανοράματος για να ανέβω στο χωριό. Από εκεί έχουμε να πάρουμε άλλα 3 λεωφορεία. Σήμερα γενικά η μέρα θα μας πάει τάπα. Οπότε ναι, το έχουμε. Μόλις πήγε ο Ξύστρος. Λέγε ρε. Λέγε ρε. Είμαστε εδώ με Ξύστρονι. Περιμένουμε 58. Στάση. Εδώ. Λοιπόν, είμαστε εδώ με Ξύστρονι. Και πάμε από... δεν θα πάρουμε τελικά 31, δεν θα πάρουμε και θα πάμε κατευθείαν πόδια από Μπότσαρη Βούλγαρη για να πάρουμε 36. Γενικά εδώ με τον Ξύστρο το GPS μου τα ξέρει όλα, δυστυχώς ευτυχώς. Οπότε ναι, αφού λέει 24 λεπτά μέχρι να έρθει το 31, αποφασίσαμε να πάμε με τα πόδια. Αυτά. Μόλις φτάσαμε Βούλγαρη, κατεβαίνουμε. Let's go. Λοιπόν, είμαστε εδώ με τον Ξύστρο. Πώς περνάς? Ωραία. Και τώρα μόλις μπήκαμε στο 31, 36. Έχω εδώ το GPS με διορθώνει. Στο 36 για να πάμε κτέλ. Λοιπόν, είμαστε εδώ με Ξύστρονι. Κτέλ, πρώτη φορά μπαίνω. Εγώ δεν μπαίνω πρώτη φορά. Τώρα μπαίνουμε στο κτέλ. Ναι, πάμε Καλλικράτεια. Let's go! Πάμε. Ναι. Λοιπόν, είμαστε εδώ με Ξύστρονι. Λέγε ρε. Bro, κτέλ. Μου θυμίζει φουλ κατασκήνωση στο δεύτερο τηλέφωνο. Top. Λέγε ρε. Καλά. Πάμε στα άλλα σαλάνια εδώ. Ξύστρο. Να δούμε τι θα γίνει. Το νερό λίγο χαλαρά. Λέγε Ξύστρονι. Πάμε να κάνουμε βοηθίες μετά εκεί. Είπα. Εσύ φίλε πάνω μην όταν το κάνεις πάνω. Τώρα θα σπίτι. Πώς περνάς? Ωραία, τέλεια. Και αράζουμε. Πήγαμε λίγο. Είχαμε λίγο μια ιστορία με τον Ξύστρο εδώ που δεν μπορούμε να την αναφέρουμε γιατί το YouTube θα μας την κατεβάσει. Μάγκες μου, είμαστε εδώ. Τρώει ο Ξύστρος. Τώρα καθόμαστε να φάμε τίποτα. Εγώ νερό, κατ. Σε λίγο γυρνάμε με κτέλ, let's go. Λοιπόν, αλάνια, είμαστε εδώ με Ξύστρο και πάμε με τα πόδια και ξεκινάμε. Εντάξει, δεν είναι πολύ μακριά. Είμαστε, φανταστείτε, πράκτικερ κοντά. Η κάθε αρχιανός είναι εκεί. Τι είπες ρε? Για να καταλάβετε λίγο που είμαστε. Στο κτίριο. Πόπα, λογικά το ξέρετε. Είμαστε κοντά στο Μίλτο. Μια θάλασσα έπρεπε ήθελα να πάω. Και είχαμε την επιλογή να κάνουμε, να πάμε ή με λεωφορείο ή με πόδια και επιλέξαμε πόδια πάντα. Από κεντρικό δρόμο, σε χωράφια. Με 1 χιλιόμετρο στη Φεριάνη χώρα τώρα. Για να καταλάβετε πού είμαστε. Λοιπόν, ο Ξύστρος αποχωρεί. Εμείς συνεχίζουμε. Έχουμε λίγο ακόμα. Εντάξει, δεν είναι πολύ μακριά. Σχεδόν δίπλα.